Καλώς ήρθατε στο It's Time to Scratch. Αυτό το επεισόδιο σήμερα είναι αφιέρωμα. Μάλλον πριν ξεκινήσω θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δεν περίμενα όταν ξεκίναγα αυτό το είδος εκπομπής ότι θα έφτανα 100 subscribers ή ότι θα υπήρχαν άτομα που θα μου έλεγαν μπράβο, συνέχισε, ή θα μου έλεγαν κολακευτικά λόγια και πάει λέγοντας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πιο πολύ ευχαριστώ εσάς τους ίδιους που με βοηθάτε και μου δίνετε τη δύναμη να συνεχίζω. Σήμερα, όπως βλέπετε, δείτε πράγμα. Το αφιέρωμα για τους 100 subscribers plus, βλέπετε, είναι για τις 20.000 προβολές του καναλιού. Είναι, όπως βλέπετε, ένα battle Kino εναντίον Scratch 60 χρόνια ο ΠΑΠ. Τι άλλο καλύτερο, για να δούμε ποιος θα κερδίσει. 40 ευρώ Kino θα έχει καλύτερη επιλογή ή 40 ευρώ Scratch. Και λέει βρείτε το αστέρι σε οποιαδήποτε σειρά και κερδίσει το αντίστοιχο ποσό. Να εδώ. Για να δούμε. Πάμε. Λογικά, από τη στιγμή που έχω πάρει 20, πρέπει να είναι τουλάχιστον 5 νίκες. Για να δούμε. Πάμε στο 88. Για να δούμε. 30. Κάρτα. Πάρτι. 80. Παντλή. Μπαλόν. Δώρο. 70. Ορίστε και τα ποσάκια. Όπως είπαμε την άλλη φορά, έχει 240, 120, 480, βλέπετε, ορίστε. Άρα το πρώτο χαμένο. Συνεχίζουμε. Για να δούμε. 87, 70-30, 80 τούρτα κέρμα, δώρο 40. Χαμένο. Μουα. Πάμε στο 86. Κέρμα, μπαλόνι, επέτειος, πάρτι, χαμένο. Μουα. Αν και δεν χρειάζεται σήμερα αυτό, στιγμή που είναι αφιέρωμα, άρα δεν συναχωριόμαστε. Για να δούμε. Στο 84. Για να δούμε ποιος θα κερδίσει. Αν και τελευταία δεν το πιστεύω τόσο πολύ το Kino. Δηλαδή καλοκαίρι. Δεν ξέρω. Κέρδισε πριν τίποτα, δεν είδα. Βλέπετε κάτι? Όχι, ούτε εγώ. Άρα στα πρώτα 5. Μπράβο. Άρα λογικά το επόμενο πρέπει να κερδίζει. Για να δούμε. Είδατε. Μάντης είμαι. Τι είναι αυτά γαμώτο. Νικούλα όμως. Συνεχίζουμε. 81. Δηλαδή να έχει νίκη. Για να δούμε. Τίποτα. Να βρούμε το 60. Τόσα είναι. Είναι από το 88 μέχρι το 69 και είμαστε στο 79, άλλα 11. Για πάμε. Τίποτα. Μέχρι στιγμής 2 ευρώπουλα. Για να δούμε. Θα καταφέρει το Kino να νικήσει. Όπα, 77. Για να δούμε. Ας βάλουμε τα ποσά πρώτα. 20.
120, 5, 60. Όπα παιδιά, το πιστεύω το 60, για να δούμε. Πάρτι. Για να δούμε. 480 θέλουμε, έλα. Αχ, έλα, έλα. Τρέλανε μας. 77. Παιδιά, αλήθεια. Περίμενα τουλάχιστον 5 νίκες. Μέχρι στιγμής έχω μία. Θα ξανακοιτάξω, τι να πω. Θα κάνω ένα λίγο... Αλήθεια, τίποτα. Μπράβο. Θα ξαναδώ. Άμα μου κάνουν το ίδιο που έκαναν την άλλη φορά, δεν τα ξαναπαίρνω. Απλά βλέπω ότι τα προτιμάτε στην προτίμηση του κοινού, δείχνουν ότι σας αρέσουν αυτά, επειδή είναι καινούρια, δεν ξέρω. Και είπα εντάξει, ας το βάλω αυτό το battle. Αλήθεια. Παιδιά, ούτε έχουν μείνει, δείτε. Τι πόσο? 5. Δεν είναι αυτό καλό. Τόσο και να το κρατάει. Κέρδη. Τι να δω, κάτσε. Τα 3. 10. Όλα τα μεγάλα εκτός. 60. Είδατε παιδιά. Ορίστε. Μπα. Γιατί όμως δεν το έχει σε 60. Καλά μας τρελάνουν. Ορίστε. Ορίστε παιδιά. Ορίστε. Αλλά εγώ θα γούσταρα ρε παιδιά να είναι έτσι. Να είναι αυτό το πράγμα. Αυτό. Τουλάχιστον παιδιά, από ό,τι κατάλαβατε, αυτά δίνουν μέχρι 60.000. Το κίνο που έπαιξα με 9 νούμερα με πολλαπλασιαστή φτάνει τις 40. Για να δούμε. Στο ευρώ δηλαδή τα 4 στα 9 δίνουν 1 ευρώ, τα 5 στα 9 5, τα 6 στα 9 25, τα 7 στα 9 100, 200 και πάει λέγοντας. Και φτάνει μέχρι 40.000 στο 2 ευρώ. Για, εδώ λέει 60.000. Στην αρχή ήθελα να πάρω παγκόσμιο κύπελλο στα κέρδη, αλλά δεν είχε. Ορίστε. Μπράβο. Ωραία το αφιέρωμα. Πολύ ωραία. Ήθελα να πάρω παγκόσμιο κύπελλο στα κέρδη, έτσι ώστε να έχουμε περισσότερες ελπίδες να πάρουμε το ταξιδάκι. Γαλλία είναι αυτή. Να πάμε τα Χριστούγεννα. Πολύ ωραία. 60 ευρώ, μπράβο. Δηλαδή να κερδίζει και το επόμενο. Ίσως γι' αυτό υπήρχαν τόσα χαμένα παιδιά. Δηλαδή από το 82 κέρδισε μετά στο 73. Πάμε 72. Να δούμε, θα έχει winner. Βλέπετε κάτι? Όχι τίποτα. Τίποτα. 71. Για δεν ξέρω, πιστεύω μετά από αυτό έδωσε το 60, μπράβο. Δεν το περίμενα. Έχουν μείνει 2 παιδιά. 1, 70 και 69. Για να δούμε. Ευλαβικά. Μετά από αυτό το 60, ορίστε παιδιά. Το 60. Βρείτε το 60 και κερδίσετε 60 ευρώ άμεσα. Εγώ βρήκα το 60 και μετά κέρδισα 60 ευρώ, αλλά όχι άμεσα. Θα πρέπει να τα πάρω. Να τα κάνω εξαργύρωση. Κανονικά φανταστείτε να έλεγε σας βρήκαμε το 60, τσουπ να βγει ένα 60 απ' έξω. Τραγικό. Για να δούμε. Θα έχουμε μια νίκη έτσι στο τέλος. Να γλυκαθούμε. 69 είχε νίκη στο 73. Μπορεί. Δώσε ακόμα ένα 60 να τρελαθούμε. Άρα μουά. Να σας έκανε και την. Ορίστε παιδιά.
60 ευρώ. Άρα δώσαμε 40 ευρώ στο Scratch, πήραμε 62. Αν και δεν μου αρέσει τόσο πολύ, αλλά λόγω της πιθανότητας, πάρα πολύ κακή πιθανότητα, επαιτειακό, παύλα, γιορταστικό Scratch και μου δίνεις πιθανότητα 4,57, δώσουν εκεί, δίζει ένα στα 3, αφού θες να δώσεις περίεργα ποσά όπως 120, 240 πάει λέγοντας, ή και το 60. Αυτό ήταν, παιδιά. Για πάμε να δούμε. Λέτε το Scratch το εκείνο να κερδίσει. Για να δούμε. Για να δούμε. Τι λέει. Ευρώ. Για να δούμε. 2 ευρώ. 2 ευρώ. Παιδιά, αυτό είναι τραγικό. Δηλαδή τι έδωσε. Έδωσε μόνο σε 40 κληρώσεις το ευρώ. Τι έδωσε, 4 στα 9 μόνο 2 φορές. Είδατε, παιδιά, σας είπα ότι δεν το πιστεύω το εκείνο να κέρδιζε. Θα ήταν πολύ τρελό, δηλαδή. Άμα κέρδιζα εδώ πέρα και πάμε 60 ευρώ, εδώ μετά θα ήταν το τρελό να μου δώσει 40.000. Αυτό ήταν, παιδιά. Ορίστε. Να δω. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε ένα like, ένα subscribe, share. Όποιος θέλει να το κάνει κοινοποίηση κάπου. Και σχολιάστε κάτω στα σχόλια. Τι Scratch σας αρέσει να κάνω σε επόμενα επεισόδια. Τι battles. Στα οποία θα κάνω ανάμεσα στα τέτοιο. Όπως λένε, ανάμεσα στο full pack. Πείτε την άποψή σας για οτιδήποτε. Τι δεν σας αρέσει ή τι θέλετε να κάνω διαφορετικό. Αυτό. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. It's time to Scratch. Τα λέμε.